Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τυροπιτούλα με χωριάτικο φύλλο, 4 διαφορετικά τυριά και πολλά μυστικά για να έχετε επιτυχία. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τι συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 400 γραμμάρια νερό. Έτσι, αν έχετε και χλιαρό είναι ακόμα καλύτερο. Χλιαρό όμως, όχι καυτό, έτσι. 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Μία κουταλιά της σούπας ξύδι. Το ξύδι βοηθάει για να είναι τραγανό το φύλλο μας. Μπορείτε να βάλετε και λεμόνι, κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά. Και μία με 1,5 κουταλιά. Εδώ έχω 750 γραμμάρια αλεύρι και πάμε να ενσωματώσουμε. Δεν ρίχνουμε το αλεύρι ποτέ όλο μαζί, έτσι, γιατί παίζει ρόλο από μάρκα σε μάρκα. Υπάρχουν κάποια αλεύρια τα οποία είναι λίγο πιο δυνατά και κάποια τα οποία είναι αδύναμα. Θα ζυμώσουμε για 2-3 λεπτά, δεν χρειαζόμαστε παραπάνω. Κολπάκι, όταν φοράτε γάντια και φτιάχνετε ζυμάρια, συνήθως έχουν την τάση τα γάντια να φεύγουν. Και με το κολπάκι, βάλτε ένα λαστιχάκι στον καρπό σας. Όπως είδατε δεν χρειάζεται και να βάλω καθόλου αλεύρι παραπάνω ή να βάλω λιγότερο. Βάζουμε λίγο λαδάκι σε ένα μπολ. Και αφήνουμε το ζυμαράκι μας να ξεκουραστεί. Έτσι, όχι να φουσκώσει, να ξεκουραστεί. Αφού περιμένουμε να ξεκουραστεί το φύλλο, πάμε να φτιάξουμε την τυρόπιτά μας, έτσι. Εγώ θα σας δείξω σήμερα μια πλούσια τυρόπιτα, έτσι. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι τυριά θέλετε μέσα. Αλλά αν έχετε κάποιο επίσημο τραπέζι και θέλετε να φτιάξετε κάτι νόστιμο και ωραίο, μπορείτε να κάνετε αυτή. 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. 200 γραμμάρια τυρί κρέμα. Εγώ στην τυρόπιτα δεν βάζω αυγό. Λιώνουμε το τυρί κρέμα με την κρέμα γάλακτος. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε πιπέρι. Εάν σας αρέσει μπορείτε να βάλετε και λίγο μοσχοκάριδο, έτσι. Εγώ θα βάλω λίγο θυμαράκι. Εδώ έχω 300 γραμμάρια ανθότυρο, το οποίο θα το θρηματίσω. Για ένα ταψί 35, για να σας δώσω να καταλάβετε, δεν είναι πολύ η γέμιση, έτσι. Μπορεί να σας φαίνεται τώρα υπερβολικό το τυρί, αλλά δεν είναι υπερβολική, γιατί το ταψί μας είναι μεγάλο. Ωραία. Θα ρίξουμε 130 με 150 γραμμάρια τυριά που λιώνουν. Αυτά τα τυριά τα βάζουμε για να δένει το τυρί μεταξύ τους όταν το ψήσουμε και να μην, την ώρα που δαγκώνουμε, να μην φεύγει. Και τέλος θα βάλουμε τυρί φέτα, έτσι, 400 γραμμάρια, τα οποία τα κάνουμε τριφτά, δηλαδή να τη βρίσκουμε τη φέτα. Ανακατεύουμε λιγάκι. Αφήνουμε στην άκρη να ξεκινήσουμε να ανοίγουμε φύλλα. Το φύλλο μας είναι έτοιμο, ξεκουράστηκε αρκετά, εντάξει, κοιτάξτε.
Κοιτάξτε ελαστικότητα. Το δουλεύουμε λιγάκι. Λοιπόν, θα χωρίσουμε τώρα σε 6 ίσα μέρη. Λοιπόν, έχω κόψει σε 6 ίσα μέρη. Θα βάλουμε στον πάγκο μας νησεστέ. Γιατί θα βάλουμε νησεστέ? Γιατί η πυκνότητα του νησεστέ βοηθάει στο να μην μπαίνει μέσα στο ζυμάρι. Έτσι, αν βάλετε αλεύρι, αφενός ότι δεν ανοίγει σωστά το φύλλο, αφετέρου το αλεύρι έχει την τάση να μπαίνει μέσα στο ζυμάρι μας και να έχετε ένα πολύ σκληρό ζυμάρι. Αυτός είναι ο λόγος που χρησιμοποιούμε και νησεστέ. Ξεκινάμε. Μην το φοβάστε, μπορείτε να βάλετε όσο θέλετε στον πάγκο σας για να μην κολλάει. Έτσι, γιατί σας είπα δεν ενσωματώνεται μέσα στο ζυμαράκι. Βλέπετε, κάνει μία κρούστα, αλλά δεν μπαίνει μέσα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Παίρνετε το φύλλο, το βάζουμε εδώ και αρχίζουμε και πιέζουμε από τη μέση προς τα έξω. Βλέπετε, δεν κολλάει στη βέργα. Εάν βάζετε αλεύρι, υπήρχε μεγάλη πιθανότητα να σας κολλήσει το ζυμαράκι σας στη βέργα. Και εκεί χάνετε την μπάλα, νευριάζετε και δεν κάνετε τίποτα. Θα πάρουμε ένα ταψί 35, έτσι, μεγάλο ταψί, σας το είπα από την πρώτη στιγμή. Εγώ έχω βάλει λαδόκολλα για την ανάγκη του βίντεο και μόνο, έτσι, δεν χρειάζεται να το κάνετε εσείς. Βάζουμε ελαιόλαδο. Και βάζουμε το φύλλο μας. Αφήνουμε στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε το αμέσως επόμενο. Έτοιμο και το άλλο το φύλλο. Μην ξεχνάτε να λαδώνετε, είναι σημαντικό. Έτσι, γιατί τα φύλλα ψήνονται με το ελαιόλαδο. Θα κλείσουμε το ένα φύλλο, όχι όμως και τα δύο. Ωραία. Πάμε να ανοίξουμε ακόμα ένα. Λοιπόν, ανοίξαμε και το άλλο. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο. Διορθώνουμε λιγάκι το τυρί μας, έτσι, τα αφήνουμε στην άκρη και πάμε τώρα με τα υπόλοιπα φύλλα να κάνουμε τα τσαλακωτά. Ελαιόλαδο,
Μην μου ξεχνάτε να βάζετε ελαιόλαδο, είναι σημαντικό, δεν θα σας ψηθούν τα φύλλα. Εντάξει. Κλείνουμε. Και θα βάλουμε τώρα και τα άλλα δύο φύλλα από πάνω. Πάμε να βάλουμε και το πρώτο τελευταίο φύλλο. Λοιπόν, εφόσον έχουμε βάλει όλα τα φύλλα, μπορείτε, βλέπετε, δεν κολλάει το φύλλο, μπορείτε να διορθώσετε, να φτιάξετε την πίτα σας από πάνω όπως θέλετε. Τσαλακώστε τα φύλλα σας, να υπάρχει αέρας μέσα. Ανάβουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Θα ρίξουμε ελαιόλαδο. Θα κόψουμε την πίτα μας. Κόψαμε την πίτα μας. Ψεκάζουμε με νερό. Ωραία. Πάμε για ψήσιμο. 200 βαθμούς. Χαμηλά το ταψί. Για μία μισή ώρα περίπου. Θα δείτε, θα πάρει ένα ωραίο χρώμα από πάνω. Η πιτούλα μας είναι έτοιμη. Να τη φτιάξετε όλοι και όλες. Μόλις κρυώσει την κόβετε. Εντάξει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.